Φίλες μου και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαίρετω και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη μου, σήμερα θα φτιάξω τα εξαιρετικά σοκολατάκια με φιστίκια. Το έχω ξαναφάει φίλες και φίλοι, είναι πραγματικά υπέροχο. Συνεχίζουμε με τα υλικά. Δείχνει ο Μιχάλης τα φιστίκια, να αρχίσω από τα φιστίκια. Μάλιστα. Είναι 500 γραμμάρια φιστίκια αλατισμένα και ψημένα, χωρίς φλούρα. Είναι μια συσκευασία. Και τα αλέθω στο πλεντεράκι μου. Έτσι λιώνει, δεν το κάνουμε μπούτρα. Ναι. Απλώς να το τρώει και να το νιώθει και κάπως μέσα. Εδώ έχω την κουβερτούρα μου, είναι κουβερτούρα γάλακτος, 500 γραμμάρια. Προτιμώ, Μιχάλη, τούτα τα drums, τούτα τα κουμπάκια, γιατί λιώνει πιο εύκολο και θέλουμε να την κόψουμε. Εδώ έχω 250 ml γάλα ζαχαρούχο συμπυκνωμένο. Είναι ένα φλιτζάνι. Μάλιστα. Μία κουταλιά σπορέλαιο και εδώ είναι τα πολύχρωμα τα τρουφάκια. Εδώ έχω 3 κουταλιές, 30 γραμμάρια, είναι τούτα τα rainbow, είναι προαιρετικά. Και τα μικρά μας τα φορμάκια, ναι, να τα βάλω σε τούτα τα χρυσά. Και αρχίζω με δουλειά. Τούτα μόνο τα υλικά. Τούτα μόνο. Πρώτα απ' όλα, φίλες μου, θα λιώσω την κουβερτούρα μου σε μπεν μαρί. Μάλιστα. Πάμε. Βάλουμε νερό, 2 δάχτυλα περίπου, εξαρτάται από το σκεύος μας. Να βάλω μέσα τούτο. Αυτό είναι το σετ. Ταιριάζουν και έχω τα πάντα για τον μπεν μαρί μου. Μάλιστα. Επειδή, Μιχάλη μου, έχει την γραμμούλα εδώ, κάθεται εύκολο. Και μου κινείται και χρησιμοποιώ τα για τον μπεν μαρί. Και με τον ατμό του νερού θα λιώσει η σοκολάτα. Ακριβώς. Τελείωσε. Θέλει να λιώσει. Να με φαίνονται μέσα τα Μάλιστα. Να λιώσουν όλα τα κουμπιά. τα κουμπάκια τούτα. Θα βάλεις εδώ μέσα τώρα το γάλα, Ναι. το ζαχαρούχο. Ναι, να βάλω το σπορέλαιο για να μου δώσει γυαλάδα στη σοκολάτα μου. Τούτη είπαμε είναι σοκολάτα γάλακτος. Μπορεί να γίνει και με μαύρη σοκολάτα. Απλά υλικά, αλλά έχει μια εξαιρετική γεύση. Είναι ξεχωριστά σοκολατάκια. Ακριβώς. Ειλικρινά μεγάλος πειρασμός. Την προηγούμενη φορά έγιναν ανάρπαστα και από μένα και από την ξαδέρφη σου την Μαρία και από τον Νίκο. Και ο γιος μας, ο Αντώνης. Ο Αντώνης, ναι. Έχω και τα σοκολατάκια, μπορούν να τα αναζητήσουν από την Ελίζα. Επίσης έχω ωραία βασιλόπιτα, μελομακάρονα με σοκολάτα, κουραπιέδες. Έχει και κρίσμας κέικ. Ωραία μανιταρόσουπα, μετά από τα πολλά τα φαγητά, μπορούν να την αναζητήσουν, κολοκυθόσουπα. Έλειωσε, Μιχάλη μου. Ωραία. Να το φύγω από τη φωτιά. Και θα βάλω το λαδάκι μου. Τούτο είναι να δώσει η αλάδα στη σοκολάτα. Μια κουταλιά σπορέλαιο. Μια κουταλιά σπορέλαιο. Και τώρα θα ρίξω και το ζαχαρούχο μου μέσα. Ενώ είναι στον μπεν μαρί. Θα το φύγαμε. Ναι, ενώ είναι πάνω από το ζεστό νερό. Ναι. Αλλά έφυγα το, απόσυρα το από τη φωτιά. Να βοηθήσεις λίγο το ζαχαρούχο να πέσει. Και να πέσει και να ενωθεί, ναι, να μπει όλο μέσα. Βοηθάς λίγο το ζαχαρούχο να τα κάνουν. Και είναι και πανεύκολα, Μιχάλη, αλλά αρέσουν πάρα πολλά. Ανακατεύουμε, φίλες μου, καλά. Ενώ το έχω μέσα στον μπεν μαρί. Ναι, θα γίνει καλύτερη ανάμειξη. Ναι, ανακατώθηκε. Δεν σε πιέζει ο χρόνος όταν είναι πάνω από το ζεστό νερό. Όχι, είναι εύκολο. Τώρα ένα λεπτό, Μιχαλάκι. Μιχάλη μου, θα τη ρίξω στα αλεσμένα φιστίκια. Ναι. Και ανακατεύουμε να ενωθούν με τις κούνες. Με τα φιστίκια. Εμείς τα λέμε φιστουκόκουνες στην Κύπρο, φίλες μου. Ναι. Βάζεις και χέρι. Χέρι, καθαρά χέρια, φίλες μου, για να αναμειχθούν όπως τα θέλω. Θα μπει και το χέρι. Αυτό είναι, Μιχάλη μου. Είναι πανεύκολα, αλλά είναι πολλά ωραία. Ξεχάστε, σκουπίστε, τελειώσατε. Το καλοκαίρι μπορεί να τα βάλουμε και στο ψυγείο. Αλλά ναι, τώρα. Το καλοκαίρι θέλω ψυγείο. Ακριβώς. Κάτω χαμηλά φυσικά. Αλλά τώρα το χειμώνα δεν θέλω ψυγείο. Θα φαγωθούν στο άψε σβήσε. Περνά και παίρνεις. Ναι. Δεν μένεις με ένα, παίρνεις ένα, θέλεις ακόμη ένα. Ακριβώς. Θα δοκιμάσουμε για τσίνο το φορμάκι, το μέγεθος. Δεν τι ωραίο. Μια χαρά. Μια χαρά. Έτσι τον αφού τελειώσει, πάει για μέ. Ωραία. Και συνεχίζω, φίλες μου, με τα υπόλοιπα.
Για ευκολία προς το παρόν θα τα βάλεις μες στην κερδέλα τη μεγάλη. Ναι, για να μην λερώσω και τις φορμίτσες μου. Αχα. Θα τα πλάσω πρώτα. Ωραία, κάθεται εκεί μια χαρά. Κάθισε να τα κάνεις με την ησυχία σου Τα ενώνονται, και δεν είναι θα ωραία. έρθω να σε δω όταν τελειώσεις. Καλά, ωραία. Ωραία. Μόνο που τη μυρωδιά που σου διούσε είναι... Τώρα άμα θέλουμε τρώμε ένα. Όχι, θα φάεις τώρα ένα. Να τα δείξουμε και μετά. Μένε σάσαρες, μένε βιάστηκες, όπως λέμε. Πάντως, το αλατισμένο το φιστίκι διά μια ιδιαίτερη γεύση, φίλες μου. Μαζί με τη σοκολάτα. Με τη σοκολάτα, δοκιμάστε το και θα δείτε ότι έχω δίκαιο. Άρα το ζαχαρούχο, η σοκολάτα Το ζάχαρο. και το ελαφρά αλατισμένο φιστίκι, Και φυσικά ψάρι. χωρίς φλούδες, Ναι, με χωρίς φλουδές. είναι ένας ιδιαίτερος συνδυασμός. Ακριβώς. Γίνονται αρκετά, φίλες μου, επειδή είναι μικρά. Αν θέλετε πιο μεγάλα, μπορείτε να τα κάνετε και πιο μεγάλα. Αλλά εγώ θεωρώ ότι είναι καλύτερα μια μπουκιά να το τρως. Σε αυτόν το μέγεθος γίνονται περίπου 60 με 500 γραμμάρια λοιπόν φιστίκια, 500 γραμμάρια σοκολάτα, 250 ml ζαχαρούχο συμπυκνωμένο γάλα και μια κουταλιά μόνο σπορέλαιο. Σπορελαίο. Τούτα είναι τα υλικά μας. Και έχουμε και τα rainbow des τρουφίτσες για τον εορτάζοντα. Τα γενέθλια του εγγονού μας του μικρού, του Μιχάλη. Θα έχεις πλάσει όλα τα σοκολατάκια. Άλλα με τρουφάκια, άλλα σκέτα. Θέλει και υπομονή να κάτσεις. Βέβαια. Άμα Όσα το- δεν φαγωθούν από τις πιατέλες, θα αποθηκευτούν στο μεταλλικό αυτό που Ναι. Οπότε τώρα ένα. Τα ξαναπιάνω με καθαρά τα χέρια, πλένω τα χέρια μου. Ναι, βέβαια. Κάνει έτσι λίγο. Ναι. Προαιρετικά όπως είπαμε. Προαιρετικά και Είναι πάμε. και για ομοσιά περισσότερο. Ναι. Να τα στρογγυλέψουμε έτσι πιο όμορφα και πίζουν πάρα πολλά. Και εκτός του ψυγείου, τώρα που είναι κρύο, μπορεί την ώρα που τα πλάθουμε να ανοίγει, αλλά μετά σφίγγει. Με φοβηθείτε. Φτιάξτε τα κι εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί. Και να είστε καλά. Μπράβο. Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Να είστε όλοι καλά. Καλές γιορτές και θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Δώστε ένα like σε αυτό το βίντεο για να το έχετε όταν θα αποφασίσετε να τα φτιάξετε, να το ξαναδείτε. Γράψτε μας τα σχόλια σας όταν τα απολαύσετε, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Της υγείας σας. Ένα βούκο. Πραγματικά υπέροχα. Άντε φίλες μου. Θέλω να το απολαύσω. Ωραία γεύση του. Κάτω καθυστεράς μες στο στόμα σου έτσι να το γεύεσαι. Υπέροχο και το λικεράκι κρέσο. Παραλώνα. Θέλει να τα πάρεις στα γενέθλια σου. Εντάξει, θα πάμε και στα γενέθλια του εγγονού. Θα αποθηκεύεις αυτά τα ωραία τα κουτιά. Σας τρώσισα. Άλλη αντικειμενική.